Γεια σας, είμαι η Ντέμπι και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα φτιάξουμε έναν καθρέφτη και θα τον κάνουμε να δείχνει παλαιωμένος, με φύλλα χρυσού και με καφέ κερί. Όλα τα προϊόντα όπως πάντα θα τα βρείτε κάτω από το βίντεο στην περιγραφή. Κάντε like, subscribe, κοινοποίηση, πατήστε και το καμπανάκι να σας έρχονται ενημερώσεις για κάθε καινούριο βίντεο. Και ξεκινάμε με τον καθρέφτη, ο οποίος είναι γύψινος και επειδή δεν ξέρω με τι το έχουν βάψει, μου φαίνεται πάρα πολύ γυαλιστερό, αγνοώ με τι υλικό είναι βαμμένο, θα εφαρμόσω αστάρι. Γενικά, όταν δεν ξέρετε με τι επιφάνεια έχετε να κάνετε, καλό είναι να εφαρμόζετε αστάρι. Επιλέγω να τον βάψω μαύρο. Γενικά, όταν πρόκειται να εφαρμόσετε φύλλα χρυσού, καλό είναι για να έχει μεγαλύτερη αντίθεση να εφαρμόζετε σκούρο χρώμα από κάτω. Βάφω όλο τον καθρέφτη με μαύρο χρώμα κυμολίας, το Βερολίνο, και το αφήνω να στεγνώσει πάρα πολύ καλά. Και τώρα περνάω την κόλλα. Εδώ είναι τα φύλλα χρυσού, τα οποία τα κόβω σε πιο μικρά κομμάτια. Για όσους φοβούνται τα φύλλα χρυσού, ένα έχω να σας πω. Η κόλλα, η ειδική, με βάση το νερό, τα κάνει όλα πολύ πιο εύκολα. Έχω βάλει κόλλα σε όλο τον καθρέφτη, εδώ, και το μόνο που έχω να κάνω είναι να πάρω το φύλλο χρυσού, να το τοποθετήσω επάνω και με ένα πινελάκι να το απλώσω. Προσωπικά θέλω να είναι με αυτόν τον τρόπο, δηλαδή να φαίνεται και λίγο το σκούρο από κάτω. Και το πιο ευχάριστο απ' όλα είναι ότι δεν χρειάζεστε ειδικό βερνίκι. Μπορείτε απλά από πάνω να κλειδώσετε είτε με κερί είτε με βερνίκι νερού. Και τελειώστε. Όπως είπα, είναι πάρα πολύ εύκολη η εφαρμογή των φύλλων χρυσού. Το μόνο που έχετε να κάνετε είναι να εφαρμόσετε την κόλλα. Η συγκεκριμένη κόλλα δουλεύετε πάρα πολύ εύκολα γιατί στεγνώνει πάρα πολύ γρήγορα, είναι με βάση το νερό, δεν χρειάζεστε ειδικό βερνίκι. Οπότε μετά έχετε ένα σκληρό πινέλο και κάνετε τις κινήσεις που βλέπετε. Τοποθετείτε το φύλλο χρυσού και στην ουσία το τρίβετε με το πινέλο για να κολλήσει επάνω στην επιφάνεια. Έχω χρησιμοποιήσει δύο διαφορετικά φύλλα, χρυσό και μπρονζέ, και τα έχω δουλέψει ένα λάξ. Και το αποτέλεσμα είναι αυτό εδώ που βλέπετε. Πάμε λοιπόν να κάνουμε την παλαίωση. Δεν θα βάλω καθόλου βερνίκι, δεν μου χρειάζεται. Είναι ένα αντικείμενο το οποίο δεν θα πλένετε τακτικά, μπορείτε να το καθαρίζετε με ένα βρεγμένο πανάκι. Οπότε περνάω διάφανο κερί πρώτα σε όλη την επιφάνεια. Και μετά με το ειδικό πινέλο για κερί, έχει μυτερή μυτούλα, εφαρμόζω το καφέ κερί και επιμένω να μπαίνει όπου υπάρχουν εσοχές και σκαλίσματα. Με αυτόν τον τρόπο θα δώσω μια πιο vintage νότα στο έργο μου. Και εδώ είναι ο καθρέφτης, ο παλαιωμένος με κερί. Βλέπετε ότι έχω αφήσει πολύ μεγάλη ποσότητα κεριού, πρέπει να στεγνώσει πάρα πολύ καλά. Δεν έχω χάσει το μαύρο που έχω χρησιμοποιήσει από κάτω, το ήθελα να φαίνεται σε ορισμένα σημεία, γιατί ο καθρέφτης έπρεπε να φαίνεται παλιός και χαλασμένος. Αυτό ήταν το βιντεάκι μου για σήμερα. Ευχαριστώ πολύ που με παρακολουθήσατε. Κάντε like, subscribe, κοινοποίηση, πατήστε και το καμπανάκι να σας έρχονται ενημερώσεις για κάθε καινούριο βίντεο και θα σας δω την επόμενη φορά. Γεια σας!